No, perché? Vabbè, tira le palle. Mai non avesse varcato a volo le simplega di azzurro il legno d'arco. Να μην είχε ποτέ φτερουγήσει αργό ανάμεσα στις κιανές, στις συμπληγάδες πέτρες. Lungo il viale dei colchi, πετώντας για τους κόλπους. E mai non fosse nei palloni di Pelio il pin caduto sotto la scure. Μακάρι ποτέ να μην είχε κοπεί στα δάση του Πηλίου. Α! Και τη ο Αρχαίας που γειτόνευε με τις πηγές του Νείλου. Ο Αθέτης και το πλάι του Σκρίτος στο αντιδοχώρο του Αρχούχος έπαιζαν κι αυτοί από το καράβι το ίδιο. E con loro Farnuco, venuto dalle terre dove sgorga il Nilo, e tutti coloro caduti in mare dalla stessa nave, Arcteo, Adeue, Ferresseo. Ο Μάταλος, Μύριον Ανδρών αφέντης απ' την Κρίζα, πέφτοντας βρέχει την πυκνή κατάμαυρη γενιάδα, κόκκινη μέσα στο αίμα του καθώς και πορφυρή βαφή. Ματάλο di Crisa, comandante di battaglioni è morto. La sua folva, ombrosa barba, ha mutato il suo colore in un bagno di porpora. Ο Μάγος Άραβος, μαζί και ο Βάκτριος Αρτάμις, που είχε στην εξουσία του 30.000 άλογα, φύγαν για τη σκληρή τη γη και βρήκαν μαύρο μνήμα. Την αγώνα σου άρχοντας, γέννημα των Βακτρίων, στο θαλασσόδαρτο νησί που έαντα πλανιέται ο Αρσάμις και ο Λίλεος μαζί τους και ο Αργίστης κι οι τρεις χτυπιούνται άψυχοι στην ξέρα τη σκληρή ολόγυρα από το νησί που τρέφει περιστέρια. Ο Αρχαίος που γειτόνευε με τις πηγές του Νείλου το λαδεύει και το πλάι του τρίτος ο ασπιδοφόρος Φαρνούχος έπεσαν κι αυτοί από το καράβι το ίδιο. Ο Μάταλος, Μύριον Ανδρών αφέντης απ' τη Χρύσα, πέφτοντας βρέχει την πυκνή κατάμαυρη γενιάδα, κόκκινη μες στο αίμα του καθώς σε πορφυρή βαφή. Ο Μάγος Άραβος, μαζί και ο Βάκτριος Αρτάμις, που είχε στην εξουσία του 30.000 άλογα, φύγαν για τη σκληρή τη γη και βρήκαν μαύρο μνήμα. Ο Αμφιστρέας, Παγκούραστα το δόρυ του τυλούσε, ο Άμυστρης, ο Αριόμαρχος, το παλικάρι που φέρε μέτρος της Άρτης και μαζί ο Μίσιος, ο Σισάμις, ο Φάριβης, το γέννημα της Λύρνας, άντρας όμορφος. Ακούω του Λυσόντος ανέμου την ορμήν, χτυπάμε βίαν. Ανοίγονται του ναού τα παράθυρα κατασχισμένα. Το μεγάλο καΐκι του Χαλκίτη, 10 μέτρα καΐκι, είχε γυρίσει ανάποδα με την καρίνα προς τα πάνω και η τράτα που είχε στο κατάστρωμα είχε χυθεί μέσα στο λιμάνι. Γύρω τριγύρω από αυτό το καΐκι, άλλα πιο μεγάλα, άλλα πιο μικρά, όλα βουλιαχμένα. Ο παππούς μου, ο κατακόσμων Μπίλιαρης, είχε δέσει τη Στέλλα Μαρία Πρίμα Πλώρα στη δυτική μεριά του λιμανιού από την πάντα του Γαρμπή. Ο καιρός τη νύχτα ήταν γρεολεβάντες, αλλά περνώντας ημέρα γύρισε γαρμπής και άρχισε να πέφτει. Όρκο περνώ στο όνομά σου, πίνω και με φω. Κάτι με τραβάει κοντά σου, όπου κι αν βρεθώ. Πόσο φοβάμαι πως ίσως μια μέρα σε δώσω γιατί να σε ξεχάσω ποτέ δεν θα μπορώ.
ουρανός είναι το κρυφό ποτάμι της Αθήνας. Κυλάει κάτω από την αρχαία πόλη, κάτω από ήδη από την αρχαιότητα, κάτω από τη σύγχρονη πόλη, κάτω από την άσφαλτο των δρόμων και τα κτίρια και φανερώνεται μόνο για λίγο στο κεραμικό. Έχει και άλλα ποτάμια η Αθήνα. Τον Ιλισσό, τον Κηφισό, παντρώθηκαν όλα, δεν έχει μείνει τίποτα σχεδόν. Μακάρι να μην είχε ποτέ θερμίσει η Αργό. Και ο τεναγώνας ο άρχοντας, γέννημα των βακτρίων, οι ανές, οι συγκλιγάδες, πέτρες, πετώντας για τους κόλπους. Ο Αρκταίας που γειτόνευε με τις φυγές του Νείλου, ο Αδεύης, και στο πλάι τους τρίτος ο ασπιδοφόρος Φαρνούχος, έπεσαν κι αυτοί από το καράβι το ίδιο. Εδώ τραβήθηκε μια πάρα πολύ διάσημη φωτογραφία από τον φωτογράφο Ανρί Καρτιέ Μπρεσό. Ήταν ένας γαϊδαρός με μεγάλα αυτιά, είχε ένα τσουβάλι με πολλά λεφτά. Ήταν ένας γαϊδαρός με μεγάλα αυτιά, το παχνί δεν τα ρέζε, γύρευα. Ήτανε βαθύ πλουτός, είχε και καραβιά, μα ήταν η καρδιά του απαγαπή άδεια. Διότι όπου μέγιστα ορίζονται βραβεία αρετής, εκεί και άριστοι πολίτε οικούν την πόλη. Και τώρα, αφού έκαστος εξημών εθρύνησεν αρκετά των νεκρών του, απέλθεται. Τι είναι πρέμπτος για σένα? Να χάνεις αυτό που αγαπάς. Για σένα? Ένας πόνος στο στομάχι. Για σένα? Το αίσθημα της έλλειψης. Τι είναι πένθος για σένα? Να μην ξεχνάς ποτέ τον άνθρωπό σου. Ήταν αρκετόν λοιπόν ο ξένος, ο μετανάστης, ο διαβάτης.